Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα όργανο καινούριο, το οποίο φτιάχτηκε τώρα μέσα στο καλοκαίρι. Έφτιαξα άλλο ένα, αλλά πουλήθηκε αμέσως, δεν πρόλαβα να γυρίσω βίντεο. Το είχα ανεβάσει σε φωτογραφία στο Facebook. Ένα είναι με καρδιά φυσική αμερικάνικη. Αυτό είναι με καρδιά ελληνική βαμμένη μαύρη, το σκάφος. Ένα αρκετά παλιό καπάκι από το προσωπικό μου αρχείο καπακιών που έχω αρκετών χρόνων, δηλαδή πάνω από 20 ετία. Χέρι φλαμούρι, ταστιέρα ευαίνινη, φιγούρες ασετόπαστα τρύπα όλη όστρακο και το καράουλο επίσης με το σκαλισμά του, σκαλιστούς τσαμπουκάδες και έναν υπέροχο ήχο. Ακούστε το λίγο, αν και καινούριο το όργανο. Πάρα πολύ ωραίο όργανο.